Παιδιά, έκανα χαζομάρα ρε παιδιά. Βιάστηκα όπως πάντα να πάω να παραγγείλω μικρές κοτούλες, οι οποίες θα μου έρθουν μέσα στις επόμενες μέρες. Ο χρόνος μας πιέζει δραματικά και πραγματικά παιδιά δεν έχω ιδέα αν θα πετύχει όλο αυτό το πράγμα που έχω αρχίσει εδώ πέρα. Οπότε πάμε να το μάθουμε μαζί. Σαν να ψήλωσα λιγάκι. Λοιπόν φίλοι μου, πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε και για αρχή θα ασχοληθούμε με την μπροστινή μεριά, η οποία αυτή τη στιγμή είναι στα 2,30 και αυτό που θα κάνουμε φίλοι μου θα την ψηλώσουμε ακόμα 30 εκατοστά. Θα φτιάξουμε το σκελετό για την οροφή μας έτσι ώστε να έχουμε την ανάλογη κλίση για να μπορεί να φεύγει το νερό. Τώρα πώς θα το κάνουμε αυτό? Θα χρειαστούμε μερικά ξύλα. Έλα εδώ. Έλα εδώ ντε, μην τρέπεσαι. Ναι, μισό. Δεν έρχεται μόνο του, έπρεπε να το φέρω εγώ. Λοιπόν, θα βάλουμε τέτοια με την ίδια λογική που βάλαμε και αυτά. Δηλαδή θα βάλουμε χοντρό ξύλο στο κάτω μέρος και θα τοποθετήσουμε αυτά τα παλέτα εκεί πάνω και βάζοντας κάποια λεπτά, κάποια χοντρά, θα το δούμε στην πορεία, θα φτάσουμε τα 30 εκατοστά έξτρα ύψος που χρειαζόμαστε. Έτοιμα και τα 30 κομμάτια φίλοι μου, όπως βλέπετε έβαλα και το ξύλο από κάτω, το χοντρό που είχαμε πει και προηγουμένως και πάμε σιγά σιγά να τα εφαρμόσουμε. Μέχρι εδώ παιδιά όλα τέλεια. Τώρα όμως έχουμε πρόβλημα. Πώς θα φτιάξουμε σκεπή χωρίς ζοκάρια? Έλαντε. Έχω κάποια εδώ παιδιά όπως βλέπετε, αλλά εκτός το ότι είναι σκευρωμένα στραβά, είναι ό,τι να είναι τέλος πάντων, δεν φτάνουν κιόλας, βλέπετε είναι πολύ λίγα. Οπότε αυτά ίσως θα κρατήσω για να φτιάξω την πόρτα εδώ πέρα. Τώρα όμως τι κάνουμε χωρίς ζοκάρια? Θα φτιάξουμε αυτοσχέδια. Φύγαμε. Μόλις έφτιαξα φίλοι μου το πρώτο μου αυτοσχέδιο δοκάρι, πάμε να δούμε λίγο πώς το έχουμε φτιάξει όλο αυτό το πράγμα εδώ πέρα. Ουσιαστικά κάνουμε ένα σάντουιτς από ξύλο, βάζω απ' έξω χοντρό, μέσα λεπτό και απ' έξω πάλι χοντρό. Τώρα, τι γίνεται εδώ πέρα? Αυτό που πρέπει να κοιτάξουμε παιδιά, πρέπει οπωσδήποτε ας πούμε η κάτω ένωση να μην συμπίπτει με την πάνω. Δηλαδή εδώ ενώνεται, εδώ πρέπει να είναι στη μέση το συγκεκριμένο ξύλο. Δηλαδή η ένωση να είναι εδώ και εδώ. Όπως βλέπετε, να είναι στη μέση το συγκεκριμένο ξύλο. Δεν μας πειράζει να συμπίπτει με το μεσαίο, γιατί αυτό μπαίνει απλά για μια έξτρα μικρή ενίσχυση. Βλέπετε εδώ σχεδόν συμπίπτει, αλλά δεν με πειράζει, γιατί αυτό είναι στη μέση. Το βάρος ουσιαστικά το κρατάει αυτό και αυτό, όχι αυτό στη μέση. Έτσι. Τώρα τι γίνεται με το βίδωμα? Για πάμε να δούμε λίγο. Βλέπετε, όπου έχω ένωση πάνω, παιδιά, βάζω πιο ανοιχτά τις βίδες μου. Όπου έχω ένωση στο κάτω μέρος, όπως βλέπετε εδώ πέρα, να το, βάζω πιο κλειστά τις βίδες μου. Το ίδιο και εδώ. Πιο ανοιχτά γιατί έχω πάνω ενώση. Και ούτω καθεξής σε όλα τα σημεία. Όταν εγώ θα αντιστρέψω αυτό το πράγμα για να βάλω στην κάτω μεριά, έτσι, θα κάνω το αντίθετο. Εδώ επειδή έχει ένωση κάτω θα μπουν ανοιχτά οι βίδες μου. Το ίδιο και εδώ. Εδώ επειδή είναι ανοιχτά οι βίδες μου θα μπουν από κάτω κλειστά οι βίδες μου. Οπότε ουσιαστικά γίνεται ένα κουτάκι εδώ πέρα το οποίο ενισχύεται και γίνεται πάρα πολύ στιβαρό με αυτόν τον τρόπο. Να μπαίνουν στη μια μεριά ανοιχτές και στην άλλη κλειστές. Επίσης τώρα στη μέση παιδιά, όταν τοποθετήσω στη μέση το μικρό, το λεπτό ξύλο, βάζω μικρές βιδούλες. Με την ίδια λογική που κάναμε και αυτό. Στις ενώσεις βάζω 2. Να πούμε και λίγο τι έχω αγοράσει μέχρι στιγμής, έτσι για να ξέρετε παιδιά, γιατί δεν το έχω αναφέρει καθόλου. Μέχρι στιγμής έχω πάρει 3 τσιμέντα, έχω πάρει ένα κουτί με βίδες 70 mm, δηλαδή 7 εκατοστά, και ένα κουτί με 100 mm, δηλαδή 10 εκατοστά. Αυτά έχω πάρει μέχρι στιγμής. Τώρα τιμές και τέτοια θα τα δούμε όταν ολοκληρωθεί το κοτέτσι. Πάντως είμαστε σίγουρα κάτω από 50. Και εντάξει, εννοείται ότι έχω και πολλές εδώ. Απλά για να εξοικονομήσω λίγο χρόνο, πήρα καινούργιες. Βλέπετε. Δεν είναι ότι τις χρειαζόμαι γιατί έχω πάρα πολλούς κουβάδες με μεταχειρισμένες βίδες, αλλά τέλος πάντων. Εντάξει, παιδιά, τώρα που το δω αυτό, είμαι σίγουρος ότι κάπου έχω 3. Αλλά είναι πιο μεγάλα, είναι περίπου 10 εκατοστά. Κάπου έχω φυλαγμένα, πρέπει να ψάξω να τα βρω. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε μια στα γρήγορα. Ακόμα ένα, θα κάνουμε 2 για αρχή. Θα το κόψω στα 3,50 όσο είναι το κοτέτσι μου, γιατί αυτό νομίζω τώρα είναι στα 4 μέτρα και 4-5 εκατοστά, δεν θυμάμαι ακριβώς. Θα το κόψω στα 3,50 και το ένα θα μπει σίγουρα μπροστά και το άλλο μάλλον στη μέση. Δεν ξέρω ακόμη παιδιά, γιατί και εγώ ακόμη αυτοσχεδιάζω. Θα το δούμε σιγά σιγά στην πορεία. Εδώ είμαστε. Παίζει να είναι παιδιά από τα καλύτερα αυτοσχέδια δοκάρια που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος και να μην έχει κανένα απολύτως πρόβλημα.
Το θέμα είναι πώς το βγάζω εκεί πάνω. Το πρώτο μου αυτοσχέδιο δοκάρι βρίσκεται και επίσημα στη θέση του. Βλέπετε έχει μπει μέσα στο σειρά με τα παλέτα που έχω βάλει. Και τώρα παιδιά θα κάτσω ένα ξυλαράκι, όλα αυτά τα ξυλαράκια που βλέπετε εδώ πέρα, να βάζω 2 καρφιά στο καθένα. Και έχω βάλει και ένα τέτοιο ξύλο, το χοντρό που λέγαμε τις προάλλες, το βλέπετε εκεί πέρα. Το έχω βάλει πρόσωψη, έτσι. Θα μπει και δεξιά και αριστερά το ίδιο. Δηλαδή θα πάρει όλη την ευθεία πρόσωψη το συγκεκριμένο ξυλαράκι και θα καρφωθούν όλα αυτά. Το ίδιο ακριβώς πράγμα, φίλοι μου, θα γίνει και από τη μέσα μεριά. Θα καρφωθεί σε όλα αυτά τα σημεία. Βλέπετε ότι έχει εφαρμόσει πάρα πολύ ωραία το δοκάρι μας. Θα μπουν και αυτά, όπως είπαμε, από πάνω πρόσωψη προς τα έξω. Και αφού ολοκληρωθεί όλη αυτή η διαδικασία, θα πάω να φτιάξω και τα υπόλοιπα αυτοσχέδια δοκάρια, έτσι ώστε να τα βάλουμε ένα από εδώ και να πάμε μέχρι κάτω. Θα μπουν σειρές εδώ πέρα. Έβαλα και ένα στη μέση, όχι μόνο για να μοιράσω την απόσταση από τη μια μεριά στην άλλη, αλλά και για να δέσω τη μία πλευρά με την άλλη. Και τώρα θα πάω να κάνω και τα υπόλοιπα δοκάρια για να βάλω τις κάθετες με εδώ τις σειρές, όλες, σε αυτά τα σημεία. Όπως βλέπετε φίλοι μου, η κατασκευή προχωρά κανονικά. Έχω βάλει και τα πλαϊνά δεξιά και αριστερά. Και προτού προχωρήσω να βάλω τα ενδιάμεσα, παιδιά, πήρα την απόφαση να βάλω και αυτά τα κάθετα δοκάρια εδώ κόντρα για να ενισχύσω ακόμη περισσότερο το μεσαίο. Και κάτι άλλο που θέλω να σας πω, παιδιά, τελικά αυτά τα ξύλα που είπα ότι θα τα βάλω πάνω πρόσωψη γύρω-γύρω, τελικά δεν τα έβαλα, γιατί κάθεται πολύ καλύτερα το δοκάρι μου έτσι. Τώρα θα μου πεις, εντάξει, έχασα 2-3 εκατοστά πιο κάτω από ό,τι υπολόγιζα, αλλά δεν πειράζει, γιατί κάθεται μια χαρά και η κλίση είναι πολύ καλή, όπως βλέπετε. Μπροστά έβαλα και ένα σπάγκο από τη μια μεριά στην άλλη, έτσι ώστε όταν τοποθετήσω τα υπόλοιπα να είμαι στην ίδια ακριβώς ευθεία. Άφησα 25 εκατοστά μπροστά και 30 πίσω, παιδιά. Και για του λόγου του αληθές, παιδιά, κάποιοι θα μου πείτε τώρα αυτό το πράγμα αντέχει βάρος. Πάμε να το μάθουμε. Είμαι 65 κιλά, παιδιά, και θα βάλω όλο μου το βάρος στο πιο ευαίσθητο σημείο της κατασκευής. Γεια σας! Παιδιά, βοήθεια! Βοήθεια! Ωραία. Βλέπετε ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα. 65 κιλά στο πιο ευαίσθητο σημείο και δεν κουνήθηκε ούτε μιλίμετρο. Συνεχίζουμε. Τοποθέτησα και όλα τα υπόλοιπα. Βέβαια δεν τα έχω μετρήσει ακόμη. Είναι στο περίπου. Δείτε εδώ, ρε φίλε. Αυτά είναι. Και τώρα αυτό που πρέπει να κάνω, παιδιά, είναι να τα ευθυγραμμίσω βάσει του σπάγκου που έχω βάλει και μετά να μετρήσω με το μέτρο μου και να τα στερεώσω ανά 60 εκατοστά. Τώρα, όσον αφορά την κλίση που σας είπα προηγουμένως, εγώ τελικά δεν το έκανα 30 εκατοστά, το έκανα 25 εκατοστά. Για τα δικά μου δεδομένα είναι μια χαρά, παιδιά, φεύγει πολύ καλά το νερό. Τώρα, αν εσύ βρίσκεσαι κάπου που έχεις πιο ακραία καιρικά φαινόμενα όπως χιόνια κτλ., εννοείται ότι αυτό δεν αρκεί. Θέλεις τουλάχιστον 40 με 50 εκατοστά ύψος, έτσι ώστε να έχεις τουλάχιστον 30% κλίση. Πάμε τώρα να τα ευθυγραμμίσουμε, να τα στερεώσουμε και συνεχίζουμε ακάθεκτη. Και για να είμαι πιο συγκεκριμένος, παιδιά, θα το βάλω ανά 58 εκατοστά και όχι ανά 60, γιατί το κοτέτσι είναι 350, όχι 360. Ναι, γεια σας. Τι κάνω εδώ? Αυτό είναι το ξύλο που θέλω να κάνω την πόρτα, αλλά όπως βλέπετε χωράει όλο το χέρι μου εδώ μέσα, είναι πολύ στραβό. Οπότε αυτό που κάνω, παιδιά, είναι να το βιδώσω πάνω στην κατασκευή, να το τραβήξει μέσα, να το αφήσω 2-3 μέρες εκεί πέρα μέχρι να τελειώσω όλα τα υπόλοιπα. Πας και σιώσει και κάνω καμιά πόρτα, ξέρω εγώ. Προσπαθώ, τι να κάνω. Βλέπετε, έχει πάρα πολύ κενό. Για την κάλυψη της σκεπής, παιδιά, σκεφτόμουν να έβαζα ένα χοντρό νάιλον σε όλη την επιφάνεια και να την έφτιαχνα με παλέτες, δηλαδή στυλ κεραμίδια, όπως είναι τα κεραμίδια το ένα πάνω στο άλλο, κάπως έτσι. Αλλά τώρα που το ξανασκέφτομαι, παιδιά, νομίζω είναι κακή ιδέα, γιατί όλο και από κάπου θα μπάζει νερά, θα δημιουργούνται υγρασίες και δεν νομίζω να αντέξει πάρα πολλά χρόνια αυτό το πράγμα. Οπότε, παιδιά, θα χρησιμοποιήσουμε πάνελ, τσίγκους δηλαδή, όπως τα λέμε εμείς εδώ, όπως αυτά που έχουμε στο δίπλα κοτέτσι. Είναι και πιο γρήγορο και αντέχει και περισσότερα χρόνια. Τώρα, για να μπορέσω να βάλω τα πάνελ, θα πρέπει να βάλουμε αυτά τα ξύλα εδώ, τα χοντρά, που χρησιμοποιήσαμε και με τις προηγούμενες δουλειές που κάναμε, και να τα βάλουμε
αντίθετα από ό,τι είναι τώρα τα δοκάρια, δηλαδή από τη μια μεριά στην άλλη. Είπαμε ρε παιδιά, φτιάχνουμε κάτι οικονομικό, αλλά να μην το μορφήσουμε λιγάκι. Η φτώχεια θέλει καλοπέραση. Έτσι λένε τουλάχιστον. Μόλις ολοκλήρωσα και το σκελετό της οροφής, φιλαράκια μου, βλέπετε πόσο όμορφο έχει βγει εδώ πέρα. Εννοείται παιδιά ότι δεν εμπιστεύομαι ποτέ μου οποιαδήποτε κατασκευή που να γίνεται μόνο με καρφιά. Βάζω βίδες παντού για να ασφαλίζω καλύτερα την κατασκευή μου. Βλέπετε εδώ πέρα πως έχει βγει και από εδώ. Εν τω μεταξύ 2 του Μάη παιδιά και βρέχει ρε. Καλά θα πάει αυτό. Anyway. Έχω φέρει και τα πάντελ μου, όπως βλέπετε εδώ πέρα, μεταχειρισμένα εννοείται. Είπαμε δεν βάζουμε τίποτα καινούριο. Είναι όλα ανακυκλώσιμα. Ναι, ολοκένουργια. Βλέπετε τι τρύπες έχουν έτσι. Ευτυχώς είναι λίγο πιο μεγάλο, οπότε μπορώ να τα κόψω αυτά μπροστά. Να τα αφαιρέσω. Τώρα οι τρυπούλες, αν δεν εφαρμόσουν ακριβώς εκεί που είναι τα ξύλα μας, εντάξει, θα βάλουμε σιλικόνη να το κλείσουμε, παιδιά, δεν πειράζει. Πολύ καλά πήγε αυτό. Δείτε εδώ, παιδιά, καινούργοι. Ούτε τρυπούλα δεν έχουν, λέμε. Λοιπόν, μπροστά είμαστε έτοιμοι. Τώρα είναι το πίσω μέρος. Θα πάω να κόψω και αυτούς τους 3 για να γίνει 4-20, όσο είναι αυτός δηλαδή. Έτοιμη και αυτή η μεριά. Τελικά αναγκάστηκα να κόψω και τον τεταρτό από εδώ, παιδιά, που είπα ότι δεν θα τον κόψω γιατί ήταν φάλτσα κομμένος, όπως βλέπετε. Έχασα ακόμα 5-6 εκατοστά εδώ, αλλά δεν πειράζει. Πιστεύω είμαι ok. Και είμαστε έτοιμοι για τοποθέτηση, παιδιά. Πάμε λίγο γρήγορα γιατί. Ναι, δεν μας βλέπω καλά. Δεν ξέρω αν φαίνεται, παιδιά, αλλά εδώ είναι τρίπιος, όπως βλέπετε. Οπότε αυτό θα το αφήσω στην έξω μεριά από εδώ, γιατί θα είναι λίγο πιο έξω από το ξύλο. Οπότε λογικά δεν θα έχω πρόβλημα, ή τουλάχιστον έτσι θέλω να πιστεύω. Οι βίδες που θα χρησιμοποιήσω, παιδιά, είναι αυτές που μου είχαν μείνει από αυτόν το κοντέτσι. Είναι 5 εκατοστά και είναι με μύτη μπροστά για ξύλο. Παιδιά, έχουμε δε πει τέλος και πει πάνω από το κεφάλι μας, δείτε. Μόνο που ο Ανδριάνος έκανε μια χαζομάρα. Κλασικά. Βιάστηκα να τα τοποθετήσω, ρε παιδιά, γιατί άρχισε η βροχή και έκανα λάθος το μέτρημα, ρε φίλε. Από εδώ έχω 7 εκατοστά και από εδώ έχω γύρω στα 10 με 11. Όχι, ρε φίλε. Καλά, ιδανικά ήθελα να είναι και 3-4 εκατοστά μπροστά έξω, αλλά δυστυχώς δεν με έπαιρνε. Γιατί όπως είδατε τα πάνελ ήταν τρίπια. Anyway, πάντως καλύπτει και το μπροστινό ξύλο. Ελάχιστα έξω, είναι 1 εκατοστό περίπου, αλλά δεν πειράζει. Φτάνει που θα προστατεύεται όλο το υπόλοιπο. Μέσα δείτε πως είναι, παιδιά. Έχουμε λίγο τρυπούλες, τις οποίες θα κλείσουμε με σιλικόνη. Και είμαστε μια χαρά. Ορίστε και η πίσω μεριά, φίλοι μου. Αν εξαιρέσουμε το λάθος που έκανα στο μέτρημα, παιδιά, πάντως φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Μια χαρά. Να. Με αυτή τη σιλικόνη εδώ πέρα θα κλείσουμε τις τρυπούλες, παιδιά. Με το σαλάμι. Να. Δεν τρώγεται, είπαμε αυτό, παιδιά. Μην το βλέπετε έτσι. Πάντως από βάρος, παιδιά, αντέχει πάρα πολύ καλά γιατί ανέβηκα πάνω και βάλα όλες τις βίδες. Οπότε είναι κομπλέ, αντέχει μια χαρά. Λοιπόν, φιλαράκια μου, σε αυτό το σημείο θέλω να μου επιτρέψετε να πω ένα τεράστιο χρόνια πολλά στο γιο μου, στο Μιχαλάκι μου, το αφεντικούλι μου.
Μιας που σήμερα 2 του Μάη είναι τα γενέθλια του, Μιχάλη μου, χρόνια σου πολλά, να είσαι πάντα υγιής και χαρούμενος. Όσον αφορά την κατασκευή, παιδιά, θα συνεχίσουμε στο επόμενο επεισόδιο τον ντύσιμο. Κάτι άλλες λεπτομέρειες που έχουμε να κάνουμε, αλλά την παραλαβή και των νέων κοτούλων. Κάνε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσεις τη συνέχεια. Σπάσε το κουμπάκι του like αν σου άρεσε. Περιμένω τα σχόλια σου να μου πεις την άποψη σου. Και εμείς εννοείται θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια χαρά!